Καλώς ήρθατε στο τελευταίο βίντεο της σειράς εκμάθησης περιβάλλοντος Twine. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να εξάγουμε το παιχνίδι μας ώστε να το κάνουμε προσβάσιμο για άλλους χρήστες. Επιλέγουμε το Build και επιλέγουμε το Build Story. Όταν ανοίξει θα μας ζητήσει να δώσουμε ένα όνομα στο παιχνίδι μας, ας το πούμε η ιστορία μου και τον τύπο αρχείου που θα δημιουργήσουμε. Οι εξαγωγές από Twine γίνονται σε αρχείο HTML, που σημαίνει ότι για να ανοίξει κάποιος το παιχνίδι μας χρειάζεται να έχει πρόσβαση σε πρόγραμμα περιήγησης. Κάνουμε αποθήκευση. Όπως βλέπουμε, αφού έχει χτιστεί, ανοίγει αυτόματα. Παίρνοντας το σύνδεσμο αυτόν, μπορούμε να τον αποστείλουμε στους τελικούς μας χρήστες ή να φιλοξενήσουμε το παιχνίδι μας σε μια ιστοσελίδα ή σε κάποιο άλλο προορισμό. Πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι το περιβάλλον στο οποίο θα φιλοξενήσουμε το παιχνίδι μας είναι προσβάσιμο από τους τελικούς μας χρήστες. Το αρχείο μας έχει αποθηκευτεί στην επιφάνεια εργασίας, καθώς εγώ έχω ορίσει τη συγκεκριμένη τοποθεσία ως σημείο αποθήκευσης του έργου μου και βγαίνει πλέον με τη μορφή HTML του προγράμματος περιήγησης που έχω επιλέξει η ιστορία μου. Εάν το πατήσω, θα τρέξει αυτόματα την ιστορία μου. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε τη σειρά εκμάθησης περιβάλλοντος Twine. Δείτε την περιγραφή αυτού του βίντεο για παραπομπές σε σχετική βιβλιογραφία και οδηγούς σχετικά με πιο εξειδικευμένες λειτουργίες της πλατφόρμας Twine. Σας ευχόμαστε μπόλικη έμπνευση για το παιχνίδι σας και καλή τύχη με τη δημιουργία.